βάζουμε λίγο κρουτόν, βάζουμε λίγο σκηνόπρασο που έχουμε κόψει. Δείτε το. Τέλεια επιλογή για κρύα βράδια. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Τρέχει και άλλη. Τη Λίζα τη Στάρλετ. Τον Πελοπίδα το Κοτέτσι. Και σας καλωσορίζουμε στη κουζίνα μου. Σήμερα είναι η μέρα που θα φτιάξουμε την σούπα βελουτέ από καλαμπόκι που σας είχα υποσχεθεί. Είναι μία σούπα πολύ θρεπτική, πολύ υγιεινή, αλλά συνάμα είναι και πάρα πολύ νόστιμη. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά, να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια καθαρό βάρος καλαμπόκι, 2 μέτριες πατάτες, 1 μεγαλούτσικο καρότο, 1 μέτριο κρεμμύδι ξερό, 20 γραμμάρια ginger προαιρετικά, 1 σκελίδα σκόρδο, 1 κοταλάκι του γλυκού αλάτι, άσπρο πιπέρι και για το σερβίρισμα λίγο σκηνόπρασο. Επίσης θα χρειαστούμε 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλές της σούπας βούτυρο και 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος light. Αυτά είναι τα υλικά μας. Λοιπόν, θέλω να σας πω και πράγματα για το καλαμπόκι. Αυτοί που έχουν το καλαμπόκι το φυσικό στο σπίτι, λοιπόν, είναι οι καλύτεροι. Εμείς στην Αθήνα αυτό δεν έχουμε, οπότε αναγκαζόμαστε να αγοράζουμε έτοιμο. Όμως υπάρχουν συσκευασμένα, βιολογικά λέει, τα οποία είναι στον ατμό. Για τη συγκεκριμένη συνταγή εμείς χρειαζόμαστε 500 γραμμάρια καθαρό βάρος. Οι συσκευασίες αυτές που πουλάνε συνήθως έχουν 2 τεμάχια μέσα, τα οποία ζυγίζουν 400 γραμμάρια, όμως δεν είναι καθαρό βάρος. Εμείς θέλουμε όμως μόνο τα... Εγώ πήρα 2 συσκευασίες που συνολικά μας κάνουν 800 γραμμάρια και θα αφαιρέσω από μέσα και θα μείνει μόνο το σποράκι. Αυτό να το προσέχετε. Και ξεκινάμε. Βάζω την αγαπημένη μου και σας κατσαρόλα, την ντομάτα. Πολλές κυρίες νομίζουν ότι είναι κολοκύθα. Όχι, είναι ντοματούλα. Τη στάοπ είναι. Και ανάβω, όχι πάρα πολύ δυνατά, στους 8. Προσθέτω μέσα 2 κουταλές της σούπας λάδι. Ωραία. Και περίπου 2 κουταλές της σούπας βούτυρο. Και αφήνουμε να ζεσταθεί. Όσο θα ζεσταίνεται το λίπος μας, εμείς θα κόψουμε το κρεμμύδι. Κόψαμε το κρεμμύδι μας, ετοιμάζουμε και το σκόρδο. Ψιλοκόβουμε και το σκόρδο. Δεν είναι απαραίτητο να είναι ψιλοκομμένο πολύ, διότι θα είναι βελουτέ, θα το περάσουμε μετά με τη ράβδο. Προσθέτουμε λοιπόν στην κατσαρόλα μας και θα το σοτάρουμε και όσο θα σοτάρουμε το κρεμμύδι με σκόρδο, το οποίο δεν πρέπει πολύ να αλλάξει το χρώμα, έτσι,
Λοιπόν, θα ετοιμάσουμε το καρότο και την πατάτα. Λοιπόν, την πατάτα θα την κόψουμε κύβους. Περίπου τέτοιους. Ετοιμάσαμε τις πατάτες μας και θα τις προσθέσουμε τώρα στα κρεμμύδια. Δεν ξεχνάμε να ανακατεύουμε. Είπαμε ότι δεν θέλουμε πάρα πολύ να τσιγαριστούν. Έχουν μαραθεί, έχει γίνει πολύ διάφανο το κρεμμύδι και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω τις πατάτες. Ανακατεύω και ετοιμάζω το καρότο. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά, δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ δυνατά. Από το 9 θα το πάμε στο 6,5 και ετοιμάζουμε το καρότο μας. Το καρότο θα κόψουμε με το ίδιο τρόπο που κόψαμε και τις πατάτες, κύβους δηλαδή. Εννοείται ότι θα έρθει τώρα η Λίζα και θα το ζητάει. Νάτι, περιμένει. Θα της δώσουμε τώρα το σνακ της. Έτοιμο το καρότο μας, προσθέτουμε και το καρότο και αφήνουμε να μαγειρευτεί. Ανακατεύω. Και είμαστε από πάνω, έτσι. Δεν πάμε στο κολονάκι για καφέ. Τα λαχανικά μας εδώ που είναι στη κατσαρόλα πρέπει να μαγειρευτούν χωρίς να αλλάξουν το χρώμα, χωρίς να σκουραίνουν. Να προσέχετε αυτό, γιατί η σούπα μας πρέπει να δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο χρυσαφί χρώμα. Και πάμε να ετοιμάσουμε τώρα το καλαμπόκι μας. Το ιδανικό βέβαια να καθόμαστε και να βγάζουμε σποράκι που δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να κάτσω τώρα να το κάνω αυτό. Υπάρχει όμως άλλος τρόπος, ο οποίος είναι, το χρησιμοποιούν περισσότερο οι σεφ, το οποίο είναι, παίρνουμε ένα καλό μαχαίρι και το κόβουμε με αυτό το τρόπο. Βλέπετε. Λοιπόν, προσοχή να κόβουμε κοντά στο κοτσάνι, αλλά να μην το παίρνουμε και το κοτσάνι γιατί θα είναι σκληρό. Έτσι. Και με αυτό το τρόπο θα ετοιμάσω όλα τα καλαμπόκια που έχω. Βλέπετε. Αυτό το πετάμε εννοείται. Και συνεχίζω εγώ να ετοιμάζω το υπόλοιπο καλαμπόκι με το ίδιο τρόπο. Αφού έχουμε ετοιμάσει το καλαμπόκι, θα ετοιμάσουμε και το ginger. Είναι προαιρετικό. Αν δεν σας αρέσει το ginger, μην το βάζετε. Όμως εγώ συνιστώ διότι δίνει μια ωραία γεύση και εκτός των άλλων είναι πάρα πολύ ωφέλιμο για το οργανισμό μας, ειδικά τώρα το χειμώνα που αρρωσταίνουν πάρα πολύ συχνά. Λοιπόν, κόβουμε μικρά κυβάκια σχεδόν στο μέγεθος του καλαμποκιού. Και πάλι σας λέω ότι αυτό δεν είναι κρίσιμο, διότι θα το πολτοποιήσουμε όλο αυτό. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται πατάτα και το καρότο. Αν έχουν, κατεβάζουμε βέβαια τη φωτιά, έχω κατεβάσει στο 6, αλλά θα το κατεβάσω και άλλο ένα βαθμό κάτω στο 5. Λοιπόν, και δεν είναι ακόμα έτοιμη η πατάτα μας, δοκιμάζουμε με αυτό το τρόπο, δηλαδή αν περνάει το μαχαίρι, δεν περνάει ακόμα, συνεπώς το αφήνουμε ακόμα σε χαμηλή φωτιά. Λοιπόν, ελάτε να ελέγξουμε την πατάτα μας και το καρότο, τα οποία έχουν σχεδόν ψηθεί, βλέπετε πως μπαίνει το μαχαίρι, δεν δυσκολεύεται, όμως
και να κρατάει λίγο, δεν μας πειράζει διότι θα έχει συνέχεια. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε το καλαμπόκι μας. Το ginger. Ανακατεύουμε. Βοηθάμε λίγο με μία ξύλινη κουτάλα να σπάσουμε τους σπόρους, καλαμπόκι. Ανακατεύουμε να συνδεθούν με άλλα λαχανικά και το αφήνουμε περίπου 2 λεπτά να σοταριστούν όλα μαζί. Αφήνουμε 2 λεπτά λοιπόν. Λοιπόν, και αυτό που πρέπει να ετοιμάσουμε όσο σοτάρονται τα λαχανικά μας είναι ένα κύβο. Εγώ βάζω κύβο λαχανικών δικό μου, το έχουμε φτιάξει μαζί και προσθέτω 500 ml ζεστό νερό. Ανακατεύω. Λοιπόν, φτιάξαμε, βλέπετε, ζωμό. Πέρασαν και 2 λεπτά εδώ με τα λαχανικά μας και προσθέτουμε το νερό μας. Βλέπετε, είναι ακριβώς, σκέπασε τα λαχανικά μας. Ανακατεύουμε, βλέπετε ότι δεν έχουμε βάλει ούτε αλάτι ούτε το πιπέρι. Αυτό θα το προσθέσουμε όταν θα το πολτοποιήσουμε. Αφήνουμε λοιπόν όπως είναι να βράσει, να σιγοβράσει 15 λεπτά από τη στιγμή που θα πάρει την πρώτη βράση. Και μετά βάζουμε άλλο 1/4. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει βγάλει πρώτες φουσκάλες, ανακατεύουμε, κατεβάζουμε λίγο, τώρα αυτή τη στιγμή το έχουμε στο 7 και θα το κατεβάσουμε στο 6,5 λίγο, γιατί έχω νερό, δεν έχει φόβο ούτε να καεί, τίποτα. Και καπακώνουμε εννοείται, βάζουμε 1/4. Και φυσικά τη σούπα ιδανικό είναι να το σερβίρουμε με κρουτόν. Αν δεν έχουμε κρουτόν στο σπίτι σας έχω δώσει, υπάρχει ένα βίντεο που δείχνω κρουτόν με άσπρο ψωμί και θέλω να σας δείξω κρουτόν με πίτες από καλαμπόκι. Και θα σας δείξω πώς ακριβώς θα το φτιάξω. Δεν θα βάλουμε στο φούρνο, θα δείτε. Θα πάρουμε ένα μικρό τηγάνι, θα το βάλουμε στη φωτιά και θα το αφήσουμε στεγνό όπως είναι να ζεσταίνεται. Και πάμε να κόψουμε τις πίτες μας. Λοιπόν, έτσι όπως είναι οι ραβδόσεις τους, δεν θα το κόψουμε εκεί, αλλά θα τις κόψουμε και στα δύο. Έτσι. Θα πάρετε ένα πριονωτό ειδικό μαχαίρι που είναι για το ψωμί. Βλέπετε πόσο λεπτές λωρίδες κάνω. Φαίνονται πάρα πολύ καλά στην κάμερα, δηλαδή το κάθε ένα στα δύο. Μετά εδώ. Και με αυτόν τον τρόπο κόβουμε όλη την πίτα. Και στα δύο. Τώρα, αν είναι ένα κομματάκι λίγο μεγαλύτερο, λίγο μικρότερο, κόβουμε κυβάκια. Τα χέρια μου είναι καθαρά, τα έχω πλύνει 15.000 φορές από το πρωί, μη σας πω 1 εκατομμύριο, γιατί πολλοί ανησυχούν αν πλένω τα χέρια. Να μην ανησυχείτε καθόλου. Λοιπόν, βλέπετε ότι κάναμε κυβάκια μικρά, ορίστε, βλέπετε πώς είναι, έτσι, και όπως είναι θα έχετε δίπλα σας ένα μπολ ανάμιξης, πιάτο βαθύ, οτιδήποτε. Και αδειάζεται μέσα εκεί, βάζουμε μέσα λίγο σκόνη σκόρδο, λίγο αποξηραμένο κρεμμύδι, λίγη ρίγανη, λοιπόν, την οποία καλό είναι να τη τρίψετε έτσι για να βγάλει όλα τα εφαίρια και να γίνει. Φτάνει.
λίγο αλατάκι. Καλύτερα θα πάρω έτσι με το χέρι. Δεν χρειάζεται πολύ γιατί οι πίτες αυτές έχουν αλάτι, όχι πολύ, αλλά έχουν. Και έτσι όπως είναι, λάδι το οποίο έχει μέσα διάφορα αρωματικά και θα βάλω λίγο, δεν χρειάζεται πολύ. Και το ανακατεύουμε όλο για να πάνε όλα τα υλικά που έχουμε βάλει παντού. Δοκιμάζουμε αν θέλουμε αλάτι. Δεν θα χρειαστεί. Λοιπόν, και όπως είναι θα το ψήσουμε στο τηγάνι που έχει ζεσταθεί. Αδειάζουμε όπως είναι και είμαστε από πάνω. Ουσιαστικά το στεγνώνουμε, δηλαδή να φύγει περισσότερη υγρασία που έχει και να μείνουν σαν μικρά φρυγανισμένα ψωμάκια. Βέβαια πρέπει να είμαστε από πάνω, έτσι. Είναι να αφυδατώσουμε το ψωμάκι μας. Βλέπετε πως γίνεται πάρα πολύ ωραίο και είναι, τι να σας πω, γίνεται, δηλαδή το καλύτερο συμπλήρωμα για τη σούπα βελουτέ πάντα είναι ένα καλό κρουτόν. Ή όπως είναι στην περίπτωση της γαλλικής σούπας, κρεμμυδόσουπας, είναι φρυγανισμένο ψωμάκι. Τώρα, αν θέλετε κάποια στιγμή να φτιάξουμε κρεμμυδόσουπα γαλλική, πολύ ευχαρίστως να το κάνουμε. Τώρα που ακόμα κάνει κρύο και τραβάνε οι σούπες. Ελάτε να ελέγξουμε τη σούπα μας, βράζει. Ουσιαστικά αυτό που πρέπει να γίνει εδώ, να βράσει πολύ καλά η πατάτα και το καρότο. Θα δούμε, μόλις βράσουν αυτά πολύ καλά, θα το κλείσουμε. Έχει βράσει, μας έχουν μείνει άλλα 2 λεπτά. Τα λαχανικά μας, η πατάτα δηλαδή και τα καρότα μας είναι έτοιμα. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε 100 mg κρέμα γάλακτος. Ανακατεύουμε καλά και σβήνουμε. Ακόμα δεν βάζουμε ούτε αλάτι, ούτε πιπέρι. Το σβήνω και το αφήνω λίγο να ηρεμήσει μαζί με τη κρέμα γάλακτος μέσα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, έχει ηρεμήσει λίγο, βλέπετε ότι δεν βράζει πολύ. Αρχίζω και το να έχετε υπόψη ότι ίσως θα χρειαστείτε να βάλετε και στο blender, διότι επειδή είναι καλαμπόκι, έχει ένα φλοιό από πάνω, είναι λίγο σκληρός ο φλοιός αυτός. Να μπορέσετε καλά να το πολτοποιήσετε, μήπως θα χρειαστεί να το βάλετε και στο blender, το multi που λέμε, γιατί δεν βάλαμε αλάτι και πιπέρι. Με το που το χτυπήσαμε blender, βλέπετε ότι φαίνεται λίγο πηχτό. Αν θα βάζαμε πριν αλάτι και πιπέρι, θα προσθέταμε, δηλαδή αντί να προσθέτουμε το νερό, να το κάνουμε λιγάκι πιο αραιό, θα είχαμε προσθέσει περισσότερο αλάτι. Ενώ έτσι, τώρα θα βάλω λίγο νερό, θα το αραιώσω, ζεστό νερό εννοείται, έτσι, βραστό. Θα το αραιώσω, θα το πάω στο σημείο που θέλω να είναι σούπα, για να μην είναι πουρές. Θέλει ακόμα, δοκιμάζουμε. Λίγο ακόμα, θέλω νερό. Εκεί νομίζω είναι αρκετό αυτό. Η ρευστότητά του είναι μια χαρά. Ωραία. Βλέπετε πως είναι. Τώρα είναι σούπα. Λοιπόν, αυτό που μπορείτε να κάνετε ακόμα, αν θέλετε να το κάνετε ακόμα πιο βελουτέ, μπορείτε να το περάσετε από μήλο λαχανικών για να γίνει πιο... Εμένα δεν με πειράζει να είναι έτσι. Βάζουμε λίγο να πάρει μία βράση, εφόσον έχουν προσθέσει νερό, καλό είναι να βράσει μαζί. Και σε αυτό εδώ το σημείο του δίνουμε αλάτι.
Θα δώσω αυτό, θα το ανακατέψω και θα δω και το πιπεράκι. Άσπρο κατά προτίμηση. Ανακατεύω. Δοκιμάζουμε το αλάτι και αν χρειάζεται παραπάνω προσθέτουμε. Ναι, θα το βάλω γιατί το καλαμπόκι είναι γλυκό. Αχ, τι ωραίο που είναι. Καταπληκτικό. Μια χαρά είναι το αλάτι. Όποιος θέλει το προσθέτει και στο πιάτο του. Και εδώ το αφήσαμε εδώ. Είναι έτοιμο, αλλά πρέπει να πάρει την πρώτη βράση. Μόλις δούμε τις πρώτες φουσκάλες, κλείνουμε και σερβίρουμε. Και το αριστούργημα που φτιάξαμε. Non-comments, όπως λένε οι φίλοι μας οι Άγγλοι. Βλέπετε τι έχουμε φτιάξει. Ανακατεύω και το σερβίρω στον εαυτό μου. Πόσο μυρίζει ωραία βουτυράτο. Και βάζουμε λίγο κρουτόν, βάζουμε λίγο σχοινόπρασο που έχουμε κόψει, ψιλοκόψει. Δείτε το αριστούργημα. Και το δοκιμάζω για σας. Η Λίζα έχει λυσάξει από κάτω, έχει φάει βέβαια το καρότο της. Να της δώσω ένα. Έλα. Λοιπόν, και να δω εγώ τι έχω φτιάξει. Θα μου γκρίζω τώρα, sorry. Έτσι. Λοιπόν. Τι να πρώτο πω. Νιώθεις ginger. Τσιμπάει λίγο. Πιπέρι. Τσιμπάει λίγο. Δίνει μία γλυκύτητα το καλαμπόκι. Τι να πω άλλο. Κρουτόν είναι τέλειο. Δηλαδή πάλι αριστούργημα έφτιαξα. Το ξέρετε, έτσι. Έχετε συνηθίσει με μένα. Μ' ακούτε χρούτσου. Τέλειο φαγητό. Τέλεια επιλογή για κρύα βράδια. Υγιεινή. Βλέπετε ότι δεν έχουν περιττά υλικά, δεν έχει. Όλα είναι λιτά και ωραία. Και σας παρετρύνω να το φτιάξετε κι εσείς. Και σε αυτή την νόστιμη νότα θα τελειώσουμε το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ εσάς που ήσασταν πάλι με το Melody of Taste with Albina, την Λίζα η οποία έχει φάει αρκετό σνακ σήμερα. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Λίζα, Περοπίδα, το κοτέτσι του. Σας αποχαιρετάμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλή εβδομάδα να έχετε, με υγεία και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Γεια σας. Λοιπόν, προσπαθώ να βρω μία θέση, να μην έχω από πάνω αυτό το φωτοστέφανο, αλλά εντάξει, ας είναι και αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, τι θέλω να σας πω. Καταρχάς η σούπα αυτή την έχω ξαναφτιάξει. Λοιπόν, είναι μια καταπληκτική σούπα που φτιάξαμε με καλαμπόκι. Φτιάξτε την και θα με θυμηθείτε γιατί είναι μια πάρα πολύ και νόστιμη και μία γούτσου, δηλαδή μία σούπα που σε αγκαλιάζει από μέσα σου, δηλαδή τι να σας πω. Λοιπόν, εύκολη, αρκετά οικονομική και
να κάνετε τη διαφορά. Δεν είμαστε τώρα συνέχεια να κάνουμε τις ίδιες σούπες, τις ίδιες. Ωραίες είναι φασολάδες, ωραίες είναι όλα τα όσπρια. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ, τρελαίνομαι. Λοιπόν, και κοτόσουπα μ' αρέσει και πώς τη λένε την άλλη, τη ψαρόσουπα μ' αρέσει, μ' αρέσει κρεμμυδόσουπα, όλες οι σούπες μ' αρέσουν και πώς το λένε, φρυγαδέλι, όχι φρυγαδέλι, πώς το λένε αυτό, όχι φρυγαδέλι, φρυγαδέλι είναι άλλο. Πώς το λένε, γιουβαρλάκια σούπα όμως, γιουβαρλάκια, αυγολέμονο, πάρα πολύ ωραία, μανιταρόσουπα, αλλά και αυτό να το δοκιμάσουμε και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Όλες τις σούπες, νομίζω έχω, καλά, κολοκυθόσουπα έχω, σούπα από μπρόκολο έχω, λοιπόν, έχω όλες, λοιπόν, έχω και αυτή, αλλά σας έχω άλλη μία. Αλλά, γιατί άνοιξα, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο, το ginger αν δεν θέλετε δεν το βάζετε, αλλά το χαρίζει, να προσπαθήσετε, εντάξει, να συνηθίσετε τη γεύση. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά γιατί να μην κάνετε ένα πείραμα με το, μπορεί να σας ταιριάξει. Και αυτό που θέλω να σας δείξω, σήμερα το κορίτσι μου, έχω πάρει ένα δωράκι το οποίο σκεφτόμουν να το πάρω εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά όλο κάτι έβγαινε και δεν μπορούσα, όλο κάτι, δεν ξέρω, δεν ερχόντουσαν τα πράγματα. Εγώ ξέρετε τι, σκέφτομαι κάποια πράγματα, λοιπόν κάτσε να αλλάξω αυτά τα γυαλιά γιατί νομίζω γυαλίζουν. Για να δω, γυαλίζουν αυτά. Λιγότερο, αλλά και αυτά γυαλίζουν. Για να δω, έτσι. Νομίζω έτσι είναι καλύτερο, μισό λεπτό. Λοιπόν, το μαλλί, θα σας πω τι έκανε το μαλλί. Να τελειώσουμε με το δωράκι για το κορίτσι μου. Ανέβα να σας δω, κυρίες. Μπράβο, καλό κορίτσι μου. Λοιπόν, για το κορίτσι αυτό, σκεφτόμουν και αυτό που ήθελα, ναι κορίτσι μου, ναι μπουμπούκα μου, ναι αγάπη μου, ναι. Λοιπόν, σκέφτομαι ας πούμε να κάνω αυτό. Αν δεν μου βγαίνει εκείνη τη στιγμή ή λίγο αργότερα κτλ, το αφήνω να οριμάσει μέρα κτλ. Λέω, εάν θα έρθει η στιγμή του, αν είναι μάλλον να το αποκτήσω ή να το κάνω, δεν έχει να κάνει μόνο με υλικά αγαθά και πράγματα τα οποία βάζουμε κάποιο σχέδιο στη ζωή μας, λοιπόν, το οποίο θέλει το χρόνο του. Και αν δεν βγαίνει αμέσως, αν είναι μία επιλογή σωστή και επιλογή η οποία τη χρειαζόμαστε και είναι απαραίτητη για μας, οπωσδήποτε θα γίνει στην ώρα του. Και εγώ το αφήνω. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που σκέφτηκα για το κορίτσι, να της πάρω ένα καινούριο κρεβάτι. Επειδή όλα αυτά τα κρεβάτια που τις παίρνω, μία τα έπαιρνα σε κάτι pet shop, μία το τελευταίο που τις πήρα, το πήρα από το Jumbo, πριν 2 χρόνια νομίζω. Λοιπόν, πριν από αυτό είχαν πάρα πολύ, όταν είχα το δεύτερο σκυλάκι, γιατί δεν ξέρω αν σας έχω πει, είχα 2 σκυλάκια εγώ, 2 μαλτές, ένα καθαρό έμο μαλτές, η Ζουμπίτσα η οποία έφυγε, από, εντάξει, είχε μεγαλώσει πια, ήταν σχεδόν 17,5, κόντευε 18 χρονών, λοιπόν, έφυγε από γεράματα, έφυγε μόνη της, δεν της έχω κάνει καμία ευθανασία, εγώ δεν τα δέχομαι, τέλος πάντων. Εκτός αν υπάρχει κάποιο σοβαρό θέμα υγείας στο σκυλάκι ή στο γατάκι, και πάλι το σκεφτόμαστε. Η Ζουμπίτσα έφυγε με το δικό της, ας πούμε, τρόπο, μέσα στο σπίτι, μέσα στην αγκαλιά. Λοιπόν, και όταν είχα 2, τους έπαιρνα πολύ καλά, ακριβά κρεβάτια ας πούμε, αλλά ξέρετε όταν είναι 2 σκυλιά μέσα στο ίδιο σπίτι υπάρχει ένας ανταγωνισμός, ποιος είναι ο πιο δυνατός και τα λοιπά, επιβάλλει, υπάρχουν και ας πούμε σημεία που
μαρκάρουν τέλος πάντων ποιος είναι ο πιο ισχυρός. Τέλος πάντων, και μου έχουν σκίσει άπειρα κρεβάτια και αποφάσισα να μην παίρνω ακριβά, γιατί ούτως ή άλλως τα πετάω μετά. Δηλαδή τα σκίζανε με τα δόντια, κάνανε διάφορα τέλος πάντων. Μπορούσαν να έρθει, ας πούμε, η Ζουμπίτσα να μαρκάρει μέσα εκεί και Λίζα ερχόταν και έκανε και αυτή από πάνω τσίσα και τα λοιπά, και αυτά μύριζε και δεν μπορείς να το κάνεις. Ας πούμε, πώς να το πω, και να το πλύνεις, μένεις η μυρωδιά, τέλος πάντων, και τα πέταγα εγώ. Και λέω, όταν θα μεγαλώσει λιγάκι θα δω τι θα κάνω, και είχα αυτό το κρεβάτι που πήρα από το Τζάμπο. Λοιπόν, και κρατήθηκε λίγο παραπάνω από ό,τι τα άλλα. Δεν είχε κάνει μέσα ποτέ τα τσίσα της, ούτε την άλλη ανάγκη. Ήταν σχετικά καλό, αλλά λέω, τώρα που μεγάλωσε, λοιπόν, γιατί κοντεύει 10 χρονών η μικρή η Λίζα, έτσι. Και μου τη φέρανε όταν ήταν 20 ημερών, την κρατούσα, μου τη φέρανε από την Άξο και το παλικάρι που μου την έφερε χωρούσα στην παλάμη μου. Αν κάποια στιγμή θα βρω εγώ τις φωτογραφίες τις μικρές, όχι θα βρω χρόνο, γιατί τις φωτογραφίες τις έχω, θα σας βάλω να τη δείτε όταν ήταν μικρούλα. Λοιπόν, και είπα θα πάρω κτλ. Κάποια στιγμή είχα πάει στο Zara Home στην Γλυφάδα. Πήγα εκεί λοιπόν και είδα κάτι κρεβάτια που έχει μια κολεξιόν που λέγεται Pet Collection, τέλος πάντων Zara Home, και είχε ένα πάρα πολύ ωραίο κρεβάτι, προβατάκι κτλ. Αυτό ήταν πριν 1-2 χρόνια. Και λέω κάποια στιγμή μάλλον θα την πάρω της μικρής αυτό, και έμεινε έτσι. Λέω άντε να το πάρω, δεν ήρθε η στιγμή. Λοιπόν, το σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα πριν τα Χριστούγεννα. Λέω όχι θα το πάρω, και πάω εγώ να το πάρω. Και πήγα στο αγαπημένο μου, ξέρετε, εκεί που πηγαίνω στο Μετρομόλ, στον Άγιο Δημήτριο, αποφασισμένη ότι θα το πάρω. Μπαίνω μέσα, γεια σας, κοιτάω από εδώ, κοιτάω από εκεί, δεν βλέπω τίποτα. Και ρωτάω την πολυτρέλειο, έχετε αυτά τα κρεβατάκια, τα καλάθια ας πούμε για τα σκυλιά? Μου λέει, κοιτάξτε να δείτε, δεν έχουν όλα τα μαγαζιά Zara Home αυτά, είναι τα 3 συγκεκριμένα μαγαζιά. Το ένα είναι το μαγαζί στη Γλυφάδα, ναι, το άλλο είναι Golden Hall και το άλλο είναι στην Νεραντζιώτισσα, νομίζω στο μόλ της στην Νεραντζιώτισσα. Λέει, σε αυτά τα 3 καταστήματα έχουμε για τα ζωάκια. Ωραία γαμώτο, και λέω, τι θα κάνω τώρα εγώ, τέλος πάντων. Λέω, ας το δω από το ίντερνετ. Δεν είχα χρόνο πριν τα Χριστούγεννα, το ένα τ' άλλο, και βρήκα χρόνο πριν 22 του μηνός, 22 Ιανουαρίου. Λέω άντε να μπω να το δω και τα λοιπά, και μπήκα και είδα και παράγγειλα. Εν τω μεταξύ τα κρεβατάκια είναι σε 3 μεγέθη. Λοιπόν, θα σας πω μήπως γράφει τα 3 μεγέθη ποια είναι. Όχι. Λοιπόν, εγώ πήρα το πιο μικρό μέγεθος που είναι 65 επί 50 και βάθος 20. Είναι για τα σκυλάκια μέχρι 10 κιλά. Λοιπόν, η Λίζα είναι γύρω στα 3,5-4 κιλά, κάπου εκεί. Λοιπόν, δεν είναι οικονομικό καθόλου. Έτσι, ξεκινάει ας πούμε το πιο μικρό από και φτάνει στο... Λοιπόν, όποιος ενδιαφέρεται θα κοιτάξει, να μην λέω εγώ τώρα τις τιμές και τέτοια, απλά σας λέω ότι δεν είναι οικονομικό. Αλλά νομίζω ότι τα σκυλιά μας, οι μικροί μας φίλοι αξίζουν κάποια πράγματα, έτσι, αξίζουν ρε παιδί μου, εντάξει, δεν ζουν και πολλά χρόνια. Και είπα να κάνω
μία τέτοια αγορά και δεν έπεσα έξω γιατί δεν βγαίνει από μέσα, παιδιά. Την έχει αγκαλιάσει και κοιμάται. Να φανταστείτε ότι σήμερα το βράδυ, συνήθως έρχεται μετά από κάποια ώρα, έρχεται στο κρεβάτι, κοιμάται μαζί μου. Σήμερα το βράδυ δεν είχε σηκωθεί καθόλου, ήταν χωμένη μέσα. Λοιπόν, και σας το δείχνω. Εκτός από το καλάθι, πήρα και ένα κουβερτάκι. Επίσης αυτό το στυλ. Λοιπόν, σας το δείχνω, φεύγω λίγο πιο πίσω. Λοιπόν, δείτε το. Είναι προβατάκι, γύρω-γύρω. Εδώ είναι λοιπόν ένα ύφασμα το οποίο είναι καραβόπανο, αλλά καραβόπανο το οποίο δεν βρέχεται. Okay? Λοιπόν, είναι αυτό. Μέσα, σας το δείχνω για να το δείτε, έχει ένα μαξιλάρι το οποίο βγαίνει και σας δείχνω πάλι, και αυτό είναι εδώ, είναι με προβατάκι γούτσου, μιλάμε για πάρα πολύ μαλακό, πολύ μαλακό. Λοιπόν, και εδώ είναι καραβόπανο. Έχει φερμουάρ, μισό λεπτό, να το κάνουμε έτσι, ένα φερμουάρ, βγάζετε το μαξιλάρι από μέσα, που έχει μία γέμιση πάρα πολύ καλή, είναι πολύ, δηλαδή δεν είναι αραιό, κρατάει φόρμα, βρε παιδί μου, πώς να σας το πω. Λοιπόν, μπορείς να το πλύνεις, εννοείται, πλένεται, είναι συνθετικό, αλλά είναι πολύ καλής ποιότητας. Λοιπόν, αυτό είναι το κρεβατάκι και πήραμε και κουβερτάκι, το οποίο το κουβερτάκι είναι αυτό, παιδιά. Λοιπόν, από μέσα είναι προβατάκι και εδώ είναι ένα ύφασμα καρό, πολύ σικάτο, και δείτε το πως είναι. Λοιπόν, έλα κορίτσι μου, έλα, δικό σου είναι. Και το κουβερτάκι έχει διαστάσεις, μισό λεπτό, τα άφησα όλα, 90 επί 120, δηλαδή 1 μέτρο 20 εκατοστά. Λοιπόν, και είχε και αυτό. Αυτά. Άμα σας ενδιαφέρει, θα μπείτε στο site Zara Home, θα πατήσετε Pet Collection και θα βρείτε ό,τι υπάρχει για τα μικρά μας, για τους μικρούς μας φίλους. Αυτά ήθελα να σας δείξω. Λοιπόν, πιστεύω ότι το αξίζουν τα ζωάκια μας. Λοιπόν, και εντάξει, ήρθε η ώρα και έτσι το πήρα. Τώρα για το μαλλί. Ήμουνα στο κομμωτήριο, έχω βάψει το μαλλί και κάποια στιγμή μου ήρθε μία φλασιά, αφού το βάψαμε και είπα ότι συνήθως χτενίζουμε και μετά. Λοιπόν, και ξαφνικά του λέω, θέλω να μου κάνεις αυτή την, πώς τη λένε, το σιέρα, κάπως έτσι τα λένε, αυτά που είναι πλάκα, κάνει, το στιέρα νομίζω το λένε, τέλος πάντων. Μου το ίσιοσε λίγα και μετά μου το κάνει έτσι και είδαμε, εγώ παλιά όταν είχα πιο μακρύ καρέ, το έκανα αυτό και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Καταρχήν κρατάει πάρα πολύ, εμένα γενικά το μαλλί μου δεν λαδώνει, αλλά είναι χοντρή η τρίχα η δική μου, είναι πυκνή η τρίχα. Λοιπόν, δόξα τω Θεώ. Και του λέω, εντάξει, δεν ξέρω πώς θα είναι στο κοντό καρέ. Λέει, ας το δοκιμάσουμε. Και το δοκιμάσαμε, χθες μου το έφτιαξα. Αυτό είναι τώρα, έχω κοιμηθεί, το μαλλί δεν έχει αλλάξει καθόλου, έχει αυτή την ελαφριά μπούκλα, δεν το λες, δηλαδή ένα κυματιστό, ας πούμε, κυματιστή μπούκλα. Και πιστεύω ότι είναι πολύ χαριτωμένο. Γράψτε μου την γνώμη σας αν σας αρέσει αυτό το look. Εμένα όποιος με είδε με αυτό το μαλλί εχθές,
Και σήμερα μου είπαν τα καλύτερα, ότι είναι πάρα πολύ χαριτωμένα, δηλαδή μου αφαιρεί τα χρόνια. Λοιπόν, όχι ότι είμαι πάρα πολύ μεγάλη, δεν έχει σημασία καθόλου. Και έκανα αυτό. Και θέλω να μου γράψετε αν σας άρεσε. Θέλω να μου γράψετε επίσης αν σας άρεσε το κρεβάτι, που είμαι σίγουρη ότι θα μου πείτε ότι σας άρεσε. Και λοιπόν, και τη σουπίτσα να τη φτιάξετε, να τη φάτε, να την ευχαριστηθείτε με όλη την οικογένεια. Λοιπόν, εγώ σας φιλώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Να έχετε καλή εβδομάδα. Φιλάκια πολλά.